Πάμε. Πάμε. Είμαστε online. Είμαστε online. Μα έχεις πάτε στο play τώρα αυτή τη στιγμή. Το play ούτε. Ούτε το play. Τώρα έχεις πατήσει το play, δεν χρειάζεται. Όχι, ο κόσμος μας βλέπει εδώ και. Δεν παρά τους τόπους! Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε ένα καινούργιο επεισόδιο Mad Cooking, το οποίο έχει γίνει με θαλπορή. Και υπερηφάνεια και αγάπη προς όλους εσάς και κυρίως τις μανάδες αυτών των επεισοδίων. Κολοτούμπα! Θέλω να σας πω το εξής, ακούστε να δείτε τι γίνεται. Η αγάπη που περιθάλπτει το κοσμάκι είναι όλη εδώ μέσα. Από τη μία πλευρά του σπιτιού στην άλλη. Με το που πει κάποιος εδώ μέσα νιώθει θαλπορή. Μπαίνει μέσα και κάνει έτσι μόνος του και τρίβεται και δεν ξέρει γιατί. Ξέρεις γιατί? Γιατί έχει αγάπη αυτή η εκπομπή. Αγάπη δικιά σας, αγάπη δικιά μας, αγάπη δικιά σας και αγάπη δικιά μας. Που γίνεται μαζί τεράστια αγάπη. Και τώρα μετά από αυτό το πράγμα που δεν σημαίνει τίποτα απολύτως, απλά φλιαρώ, που φεύγοντας σε δεξιά και αριστερά. Μπορείτε να αναγκάτσετε αναπαυτικά και να απολαύσετε το νέο Mad Cooking με το φαγητό σας το μεσημέρι, με τον μπάφο σας το βράδυ, με τα χίσια σας του Ηλία, δεν ξέρω τι στον Πούτσι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι ο Ηλίας τρώει χίσια, αλλά το πέρδεψα πολύ άσχημα. Και τώρα ρίξε τους τίτλους για να ξεκινήσω. Γλώσσα λανθάνουσα, αλήθεια λέγει. Τι είπα ρε. Ξέφυγα, τελείωσε, δεν παίζω στο επεισόδιο. Ρίξε τίτλους, ρίξε τίτλους. Yo, yo, MC Mike is in the house. Μαλιάτσι, σε γαμάνε κι παλιάτσι, μαλιάτσι, σε γαμάνε κι παλιάτσι, yo. Κομμένες οι μαλακές, ξεκίνησε το επεισόδιο! Ηλία, είναι μέσα τώρα, ρε μαλακά. Εντάξει, συγγνώμη, λοιπόν, κυρίως θα χορέψω καλίνκα μέχρι να έρθει. Έπιασες το σταυροπόδι που έκανα το... Ναι, το πιάσε, το Sharon Stone. Ωραία μπλουζάρα, τρελέ, με έχεις τελάνει, ρε. Μπλουζάρα το φίλο μου το Μαλιατσουρέιρος. Όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά έκανε καθάριση ντουλάπας και μου έδωσε τις καλύτερες μπλουζές που υπάρχουν. Λοιπόν, το ξέρω ότι μας το έχει ζητήσει πάρα πολύ να παίξουν τα παιδιά που κρατάνε τις κάμερες και να μαγειρέψουν και εμείς περίταχνα να σας γράφουμε στο πουτσό μας. Αλλά αυτά δεν θέλω να ανησυχείτε. Γιατί όλα θα γίνουν σε αυτήν την εκπομπή. Εκτός αν δεν γίνουν. Εκτός και αν δεν γίνουν. Παιδιά, ο Νάσκαρης είναι σκηνοθέτης. Το έχει σπουδάσει το αντικείμενο. Μην κοιτάτε που σχολιάζει το λικουνάει την κάμερα και έχω πάθει αναφυλαξία και αναπουμπούλα και δεν ξέρω τι. Τι είπε. Το παιδί το έχει σπουδάσει. Άμα την πάρω εγώ την κάμερα, δεν θα είναι εύκολο μετά να γράφω τον Νάσκαρ να μαγειρεύει. Κατά τα σου. Ναι, ρε, μα τσιμπούκε. Λοιπόν, ακούστε. Θέλω να πω κάτι σήμερα το πρωί ξυπνήσα και είδα. Με πίπα! Με πίπα. Μην κοιμάσαι με ανοιχτό το στόμα. Έχοντας δει ένα πάρα πολύ άσχημο όνειρο. Και το άσχημο όνειρο αυτό ήταν το εξής. Είχε γίνει και καλά. Είχα δει εγώ την προηγούμενη νύχτα του Σαν Ανδρέας, το ρήγμα του Σαν Ανδρέας. Δεν ξέρω αν το έχετε δει. Είναι μια ηλίθια ταινία που γίνεται και καλά. Σούπερ σεισμό στην Αμερική, κάπου στα αρχίδια μας. Και χέστηκα πάνω μου, ρε, και πήγα, έπεσε για ύπνο και βλέπω ένα όνειρο μαλάκες. Ότι κάθομαι στο σπίτι, εγώ εντωμεταξύ το σεισμό, όχι το φοβάμαι. Γίνεται σεισμό και μου φεύγουν τα γόνατα όλα και πάνε διακοπές. Κλακ, μένω έτσι. Και περιμένω το θάνατο. Πέθανε. Φοβάμαι υπερβολικά από τον σεισμό. Είμαι αυτός που μετά το σεισμό που τρέμω ολόκληρος έτσι ρε. Και γίνεται σεισμός, τώρα το βλέπω εγώ στον ύπνο. Πυροβολανός ο Ιντι περπάτε και πάνω μου και το βόδι που είναι 700 κιλά που είναι γύρω το κρεβάτι. Και εγώ βλέπω ότι γίνεται σαν 9 ρέκτερ ρε. Και γίνεται σεισμός και ήταν τόσο αληθινό το όνειρο που σκεφτόμουν ότι ρε πούστη κοίτα τι μου έτυχε ρε μαλάκα λέω. Ότι είδα την ταινία χθες το βράδυ και σήμερα έγινε σεισμός. Και να τρέχω εγώ στον δρόμο να μην υπάρχει άνθρωπος. Και εκεί είχα αρχίσει να την ψηλιάζω ότι γίνεται όνειρο, γιατί λέω κάτσε ρε μαλάκα, πού είναι όλοι. Μόνο Μαλιατσουρέιρος βγήκε έξω το σοβαρό και έτρεγε. Και τι γίνεται, ήταν τόσο πολύ που βγήκα, έψαξα, πήγα σούπερ μάρκετ, πήρα πράγματα, είχε ουρές, πλήρωσες. Τάνας, ναι. Αφού πες δεν είχες κόσμο ρε μαλάκα, ποιο πλήρωσες. Είχε μετά από λίγο, όταν βγήκα έξω να σωθώ δεν είχε. Μετά έγιναν πράγματα, συνάντησα τους γονείς μου, μου δώσαν και αυτοί πράγματα να περάσω και καλά γιατί είχαν καταστραφεί όλα και τέτοια και το είχα ζήσει τόσο πολύ και είχα κουραστεί. Δηλαδή ήμουν κουρασμένος στο όνειρο και έλεγα ρε μαλάκα τι μου τύχε. Και ξυπνάω και δεν έχει γίνει τίποτα από όλα αυτά. Είσαι κομμάτια. Και είμαι, έλα ρε μαλάκα τώρα. Πέρασα τόσο γαμίση και τελικά κοιμόμουν με το μαλάκα τον ίντι που μου πάντα και την κοιλιά. Θέλω να πω ότι τρέμω τους σεισμούς. Πάρα πολύ άσχημα. Και αυτές οι μαλακές που σας λένε μην τις πιστεύετε στο σχολείο. Το έχω ξαναπεί, αλλά σας ξαναλέω. Αυτά που σας λένε πηγαίνετε κάτω από το τραπέζι και θα σωθείτε και κάτω από την κάσα. Το συγκεκριμένο τραπέζι, το συγκεκριμένο μπορεί να αντέξει, δεν ξέρεις. Κάτι έχει βγάλει. Ναι, έχεις δίκιο. Αλλά που σας λένε πηγαίνετε κάτω από την κάσα. Η κάσα είναι το πρώτο πράγμα που πέφτει στο σεισμό. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, εγώ διάβασα ότι πρέπει να πηγαίνεις δίπλα σε πράγματα τα οποία δεν συμπιέζονται εύκολα. Λέει και το καλύτερο είναι να έχεις βιβλία ή χαρτιά. Τα βιβλία λέει και το χαρτί δεν συμπιέζεται. Οπότε πρέπει να κάνεις αντισεισμική ζώνη με χαρτιά εκτυπωτή. Και με το που γίνει μαλακιά πας και κάθεσαι δίπλα.
Και τελείωσε. Ότι την τάβλα του σπιτιού θα την κρατήσει όλα τα χαρτιά και θα τέλο πάντων. Αλλά λέει τέτοια, ρε παιδί μου, μην ακούτε τι μαλακίε. Μπείτε κάτω από το τραπέζι και κάτω από την κάσα. Και τι, μαλακά, ένα γραφείο τελετών έγραψε του κανόνε. Ήταν σε φάση λοιπόν στο 5, βάλε να πηδάνε τα μπαλκούνια. Όπω είναι του μάτσα αυτό, να την κάμα, το σβήστε αυτό. Βάλε κάτω από την κάσα όμω, να του έχουμε στεναράκια. Λοιπόν, γιατί τέτοια εκπομπή το πήγαινε πριν 2 λεπτά μιλάγε για πίπε και πριν 1 λεπτό αντισυσμικέ συμβουλέ. Αυτοί είμαστε, έτσι ξεκινάμε. Και εκεί να προσέχετε με του σεισμού, δεν υπάρχει πιο τρομακτικό πράγμα. Οι σεισμοί και οι ακρίδες που πετάνε. Και το τσουνάμι επίσης. Το τσουνάμι δεν φοβάσαι στην Ελλάδα, ρε μαλάκα. Πού θα σου έρθει το τσουνάμι. Εσύ θα φοβάσαι το δικό μου τσουτσουνάμι. Ερχόταν μαλάκα από εδώ την πλατεία πιο πάνω. Λοιπόν, α, γι' αυτό που την ξέρει με το στόμα ανοιχτό. Λοιπόν. Φέιλ ήταν αυτό. Μόνο του θα δίνει φέιλ. Λοιπόν, Ηλία, έλα. Πες μας τι θες να κάνεις. Θα κάνει ένα unboxing, έλα. Ναι, βγάλε λίγο κοτόπουλο από εκεί. Το είδα να εξήγουν τα ποδαράκια. Λίγο το είδα, για να δούμε τι έχουμε εδώ πέρα. Έχει βραχάκι. Θα ζευγαρώσει το άλλο. Θα ζευγαρώσει με το άλλο. Με εμένα θα ζευγαρώσει. Τίποτα. Για πίεση με δύναμη. Ο Ηλίας το βράδυ. Ποιος το γράψει τον Ηλία και το κρατήσω άκιο, ρε. Μετά το πασιαλινό τραπέζι στην τουαλέτα το απόγευμα. Τι ήταν αυτό, μάνα μου, φέρε ένα παπά να με ξορκίσει. Το καλύτερο γαμμένο τώρα στην ιστορία. Έχουμε ένα φτιάσιο. Ω, καπελάκι, who fucks who comes. Ω, καμός. Λοιπόν, μέσα είναι ένα δώρο και ένα γράμμα. Θα ήταν το λιγότερο που θα μπορούσαμε να σε ευχαριστήσουμε για αυτά που έχει κάνει και έχει προσφέρει τόσα χρόνια σε εμά. Η σου πάντα γέλα μα κάνει να γελάμε, ειδικά φέτο στη δύσκολη χρονιά των Πανελληνίων. Δυστυχώ όμω το live cooking δεν μπορούσαμε να έρθουμε γιατί ήμασταν περιθυμένοι κάτι που μα αναχώρησε πάρα πολύ. Fun fact, η νύχτα εκείνη έπαιζε στο κλαμπ. Ήμασταν το beat του ποιο που σου γαμάει ποιο σχήνει και εμεί φωνάζαμε σαν τελέ. Πώ σου γαμάει που έχει καταστρέψει το. Υπάρχει beat, ποιο γαμάει ποιο σχήνει. Το Seven Nation Army. Ποιο γαμάει, ποιο χειρίνει. Πόσο γαμάει που έχουμε καταστρέψει το Seven Nation Army. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα είμαστε δίπλα σε κάθε βιβλίο. Σου περιμένουμε την ανημερωσία του βιβλίου σου. Πολλά φιλιά. Το βιβλίο έχει βγει. Λογικά όσο βλέπετε αυτό το επεισόδιο πρέπει να έχει βγει. Πολλά φιλιά στο μαγάρο το κόμπι σε ένα πάμε πολύ. Ήσαν ώρα να θερήσω το συγκεκριμένο καπέλο του 10 ώρα σε ένα μόνο μισό στου κλάδου. Α, Ελένη Ραπτάκη, Ελευθερία Παπαδάκη, Ελένη Σελινιωτάκη, Ραφαέλα Τρυπάκη. Ραφαέλα Τρυπάκη. Λοιπόν και ένα τελευταίο. Φανάτια, μυστερό. Βάκα, βάκα, μουάκα, φων. Ακουβάντα, φτιάχνει. Ωωω, κι άλλο από κάτω. Γάμισε αυτό. Γάμισε. Κάντο, κάντο τώρα. Ανοιχτό στόμα, ανοιχτό στόμα. Από τον Αντωνιάδη Μανώλη. Γεια σου, Αντωνιάδη Μανώλη. Και αυτό τι είναι, ρε. Έχει κάτι ξύστρα. Πίσω, μα ξύστρα για γκούρι. Ναι, έχει ένα φάκελο από πίσω, έχει ένα γράμμα. Ένα γράμμα. Δεν κάτσε να μην μπορούμε να το κάνουμε. Ξύστρα για γκούρι. Λοιπόν, α, είναι που κάνεις λεωρίες. Γεια σου, Γκαβλιάρη, σε μαλλιάτσουρα και τριωδέ καραφλέ του ημώνα αρχισιντά της Ηλιάκος. Σας αγαπάμε πολύ και κάθε φορά που σας βλέπω στο κόμπι είναι αλλά και σας αγαπάμε παιδιά και μου κάνετε κλέμα από τα γέλια. Ευχαριστούμε για να μην σταματήσετε ποτέ. Αυτό το ωραίο πράγμα κάνετε. Δηλαδή να προσφέρετε την ατελείωτη διασκέδαση. Φιλιά πολλά και σε σεξουλιάρη και ομάδα πίσω από τις κάμερες. Μαν όλοι Ιωάννα και χαλκιδική. Είστε ένα γραφό από Ιωάννα. Μπράβο, Ηλία που παίζει το καλύτερο άνθρωπο στον κόσμο. Φόλι, μπολ, φορέβερ. Ω, κολόζα κάνει το πουλάκι σου, φλίδε. Ποτέ καριολέ. Πεντομή. Και έχει κάτι άλλο εδώ μέσα, το οποίο είναι τι. Για τις δημιουργικές στιγμές στην τουαλέτα. Έλσα Κασιανή Ειρήνη. Α, είναι μπασκετά. Είναι μπασκετά για την τουαλέτα. Πού φύγουν οι πάτες. Πού τι έκανα εδώ, παιχαράς. Είναι μπασκετά για την τουαλέτα, παιδιά. Το μπουκώνεις έτσι κάπου. Διχτάκι έχει. Ναι, θα πρέπει να το βάλεις. Βάλ το, ρε μαλακά. Το βάλα. Το ένα τον παλάκι ξέρετε. Το διχτάκι. Ωραία, μαλάκα, πήγε μέσα στην άμμο του γάτου. Όντως.
Τέλεια. Θα το βγάλει. Ένα σοκ ο Ιντι. Θα το βγάλει με το στόμα ο Ηλίας. Ο Ιντι θα είναι σε φάση. Πότε το έχει αυτό, ρε μαλάκα. Έχουμε κάτι για τα μαλάκια. Τα παιδιά τη Νεάπολη. Μιλιάδου Κασιανή, Ελισάβετ Κυριακίδου, Ειρήνη Κώτη, Αλέξανδρο Σκολέτσι, Βαγγέλη Δάκο, Μαλιά Τσολέου, Φοντούλη Λόβ. Λοιπόν, έχουμε για τα μαλάκια πάρα πολύ ωραίο για, το, για μένα και για τον Ηλία. Μια μπανάνα που νομίζω την είχαμε. Και λοιπόν, βάζει αυτό από κάτω. Βάλτε το λίγο πιο ψηλά. Βάλτε το λίγο πιο ψηλά. Βάλτε λίγο σάλιο. Ναι, βρέξε λίγο τι ρούζε. Ρε, αυτά ντουλάπια έχουν ένα τον ολάδι πάνω. Πού να κολλήσουν. Ναι, λάδι, είσαι στα φάσκα. Γλίστο, μα. Α, μα. Γλίστο κι άλλο, γλίστο. Α, ναι. Για να δω μα δουλεύει. Φύγε. Περίμενε. Κυριακό, είμαστε το κούμπρο. Φύγε ρε τσουπακάμπρα από εδώ πέρα. Έλα, έλα, φύγε, φύγε. Περίμενε, μας το μάλλον να κάνουμε δύο αυτό είναι για όλους τους κατατρεχμένους. Και βγάλε το δικτάκι, πώς έγινε αυτό. Ρε μάλλον, δύο ώρα το βάζα. Μάλλον, βαθμός δυσκολίας 20. Λοιπόν, ευχαριστούμε Google's μας για αυτό το ωραίο παιχνιδάκι. Θα πέσω τρελά τριμποντάκια καθώς γύρω το κουράδι μου. Λοιπόν, Ηλία, ωραίος. Τα σάλια. Κολλούνις να το κάνεις με αυγό. Με αυγό φέρε. Λοιπόν, έλα, κόψε μαλακές. Πες ήρθε η ώρα να σοβαρευτούμε. Άκου. Ήρκο. Θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο γλυκό, γιατί έχω πάρει χαμπάρι ότι τους αρέσει όταν κάνουμε γλυκά. Το προηγούμενο γλυκό, ντόπα Μπέιλις που είχε φτιάξει με τις 17 σοκολάτες και τα Μπέιλις και τις κρέμες, είχε γαμίσει. Λοιπόν, άκου τώρα θα γίνει. Λοιπόν, φιλέ, μακάρι να μην γίνει ποτέ σεισμό σε ένα χρόνο. Το ανέφερα τώρα και φαντάζομαι να γίνει σεισμό και εγώ να τρέχω στο γυναικούλα. Και να λέω. Βοήθεια! Βοήθεια! Λοιπόν, έχετε πάει αυτό στα όνειρα που θες να τρέξει και δεν τρέξει και είσαι έτσι. Ποιο έτρωγε σοκολάτα. Ποιο έτρωγε σοκολάτα, πείτε τώρα. Ομολόγησε, σαν άντρα. Κανείς. Λοιπόν, άκου. Άκουσε με λίγο προσεκτικά. Θα φτιάξουμε brownies. Τα brownies γαμάνε. Εσένα. Εμένα. Θα τα κάνουμε με τρία είδη σοκολάτας. Λευκή, κλασική και γάλακτος. Κάτσε να την εξερευνήσω λίγο τη λευκή. Έχει αυγά. Έχει βούτυρο. Έχει φουντουκοβούτυρο από τυχείο που το κάνει ο φίλος μας ο Κώστας. Γεια σου Κώστα. Και θα ακολουθήσουμε μια international μόδα που απαιτεί ένα πολύ συγκεκριμένο υλικό μέσα στα γλυκά. Μπορεί να σου φανεί ατέριαστο, αλλά θέλω να με πιστέψεις, ταιριάζει πάρα πολύ. Γιατί και στο έχω κάτω από την πετσέτα. Έλα, έλα Κωστάκη. Με τη μία σήκωσε το. Τι είναι αυτό ραπανάκι. Δεν έχει βρει κάτι είναι. Τι χάει μαλλί είναι αυτό ρε το φως της Χάρλι. Γιατί δεν είναι τόσο μικρούλικο. Γιατί το έφερε ο Μάνος. Κώστα. Say no more. Έχω βγάλει ένα σφυράκι αλλά το μουσί μου παραμένει. Μαραμένει. Ωρε μαλάκα. Τι θες να κάνω λέγε. Θέλω να τα βάλεις αυτά να βράζουνε. Ποια να βράζουνε. Αυτά τα δύο. Τα δύο που δεν ξέρουμε τι είναι. Ναι, αυτά τα δύο που δεν ξέρουμε τι είναι. Τρελαίνομαι που είναι σαν να ξεψυχάει. Καζατζίδης. Ηθορύφωση! Όταν είσαι έτσι, από πίσω είναι ηλίθιο το παιδί. Μόνο μου να καλός. Πώς είναι ο καλύτερος. Πες. Με την κοπέλα μου θα προσέξεις τα χέρια σου, ε. Λοιπόν, κόψτε τα κοτσάνια. Προσεκτικά, άκουσε με. Μην λέω ρωθείς, πρόσεχε. Τι πας να κάνεις. Κατάλαβες τι είναι. Μπατζάρι, ε. Ναι. Ρίχτω όμως είναι μέσα και θα το ξεκλειδίσουμε μετά. Έλα, πούστη. Γιατί τώρα, τι μπατζάρι ρε μαλακα Ηλία. Τι σε πιάνει ρε πούστη. Είπε εκεί, πάμε να φτιάξουμε μπράουνε και είπαμε μπράβο ρε Ηλιάρα, πάμε μπράουνε. Τι ήθελε να με μπατζάρι. Μόνο με αλεύρι, θα βάλουμε μπατζάρι. Αλλά λε μαλακά. Ναι, ρε, αυτά περιμέναμε. Δεν μου λε, δεν τα ανέψουμε το μάτι. Να το ανέψουμε. Το άναψε, να ψάξει. Να σου πει ηλικιό. Δεν το είδα, ρε μαλακά. Σου άρεσε και τα ψάξει την πλάκα. Γιατί να το δει, τι είσαι, κάμερα μαν.
Τι είναι αυτό, κόκκι καφέ. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, σε περίπτωση που δεν μπορείτε να χέσετε, να το. Το χτυπάτε με λίγο νερά και ζάχαρη και μετά κόλλο σα είναι έτσι. Και χέζετε κατά ρηπά, ρε. Έχετε ένα ποθρατζή από κάτω, σα βάζει τη σωλήγα στον κόλλο και είναι ρούφα! Και ζήστε παπαπαπαπαπαπα. Έχει σβήσει, ρε μαλακή. Έχει σβήσει, αγάπη μου, για σένα. Μήπω τελείωσε το γκαζί. Θα το βάλουμε στον δίπλα, δεν με νοιάζει. Σε ένα ρήμα! Δεν με νοιάζει, έχει κλείσει τον γκάζι. Ντάρι, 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 ντάρι. Και στο γλυκό βάζει παντζάρι. Ο μαλάκα σε βιάζει. Πράξει, σε κάνω πουτανάκι, λουτσί. Αυτή η εκπομπή σου πάει και μα κολλέει περισσότερο από αυτά. Σε λίγο κατά τα πηγαίνουμε σε συζητήσει με άλλου ανθρώπου και θα είμαστε. Πε μου, ποιο είσαι, ναι. Καλά, εννοείται σε όλα τα meeting για δουλειά θα σκάω με αυτό τώρα πλέον. Θα με έτσι. Λοιπόν, βάλετε σε δύο σοκολάτες μικροκύματα. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Να καταστρέψουμε ό,τι ωραίο έχει τώρα πάνω. Ό,τι αρχίζει ωραίο τελειώνει με πόρα. Ρώτα την έβαλε, την έβαλε όλη στο στόμα πριν. Αλλά έβαλα και τη σοκολάτα. Λία, Λία. Είμαι ο Πάτρικ. Ο Μπόμπος σου καράκης. Λέω ότι χαράξουμε τα δόντια μας. Αυτό δεν έχει άλλο βρωμιά. Τι έλεγες να κάνω σοκολάτες. Βάλτε, βάλτε σοκολάκι. Βάλτε τον κόλο σου τώρα. Το ίδιο πράγμα είναι. Ω, μαύρη, μ' αρέσουν οι μαύρες, θα τις βάλω στο στόμα μου. Αλλά να τρώω και τις μαύρες σοκολάτες. Ω, και να την έκανα πιστόλι. 007. Κίνητος. Η Βασίλισσα πρέπει να προστατευτεί. Τώρα όμως... Είναι το καλύτερο επεισόδιο του κόσμου. Ξεκίνησε κάτω με χαρά. Έχει βάλει το χέρι του μέσα στο στόμα. Γκλίφτο. Τι κάνω αυτά? Βάλτε τα μικροκύματα. Βάλτε τα κόλλα σου. Τώρα παιδιά στα μικροκύματα, όλα τα μικρόβια μου θα πεθάνω. Ή θα πολλαπλασιαστούνε. Και πολλά μικρόβια από δράκο του κομμόντο, χαμένος. Είναι ο δράκος του κομμόντο που το ξέρεις ότι έχει μικρόβια. Δεν μπορώ να σου πω. Τα έχεις κάνει μουνή εδώ, ε! Κοίτα εδώ! Τέλεια! Όχι, ποιος μου στείλει μια ράγε. Είναι η γλυκιά μου. Ελιά, sorry αλλά πρέπει να σκύψεις, πρέπει να το βγάλω από μέσα σου. Όχι, δεν γίνεται σήμερα. Θα πάει στο πουλί σου. Τι είναι αυτό. Ένα ραβασάκι. Όχι, ένα ραβασάκι μέσα. Απίστευτο. Βάλε το χέρι πιο μακριά. Μαλιά ξέρουμε να ξέρεις πως σε λατρεύουμε και γαλάζεις να γελάμε στην ίδια ακόμα και όταν περνάμε τις εικόνες. Το καλύτερο στο μικρό σεβέρ και ότι καλύτερο για να ξέρεις τα λόγια είναι περιτά φουτούλη σε λατρεύουμε ακόμα και όταν λες λογοπένια. Τα φαγητά είναι περισσότερες φορές δεν είναι καλύτερο αλλά σε αγαπάμε εντάξει. Σε παρακαλώ που το σκοτώσει. Το διαβάζει όπως ο Ράκης το έγραψε. Είναι υπόλοιπο κόμμα τη λάμπα πλάκα μάτι. Και η ρούμε λέει ότι κράτερ στα θεωρεί την κάμερα. Ρινάσκαρη, sorry. Να ξέρετε γαμάτα και δεν σας σημαντήσω σας βλέπω. Από Κρήτη Ράκλια, Ραφαέλα, Ιωάννα, Ιωάννα Μιχάλη, Ιωάννα Μαντίδη, Ραφαέλα Ντονάκη, Αγγέλος Ρουφίδης, Γιάννης Καζελάκης, Γιώργος Φρουδάκης, Αντριάννα Κεντράλη. Σας αγαπάω πάρα πολύ και είχατε κρυμμένο μήνυμα και το βρήκα. Και τώρα λέει αν σκύψε. Όχι, γιατί δεν το βάλω. Θα βρει κι άλλο μήνυμα. Δεν θέλω να σκύψω. Α, θέλω να κάνουμε ένα illusion. Κοίτα, κάτσε έτσι. Σκύψε λίγο. Να σκάρει, κοίτα. Φρέτα το! Σαν αληθινό ήταν! Άλλη μία, άλλη μία. Δύο. Ένα μέσα! Τι είχα παστίτσιο μια ώρα δίπλα. Σταμάτα το. Πάρε πατέρα του όμως φίλε μου. Τι δεν με αγαπάει με τέτοια. Βάλτε τα αυγά μέσα, τέσσερα αυγά θέλουμε. Δεν έγινε τίποτα. Και το μπόλα αυτά δεν... Θα τα ανακατέψουμε, θα λιώσουμε, εντάξει. Βάλτε τέσσερα αυγά μέσα στο τέτοιο ολόκληρο. Εδώ. Ή στον μπόλ. Εδώ, στον μπόλ. Εδώ, ναι. Είναι και την ποτό μου, αλλά όταν σκόμα είναι. Κοίτα τι βρήκες τα αυγά, Άννα. Κοίτα εδώ, τι ωραία που έγινε. Στην κολόνη να πας στα αυγά βλαχάκι και να πας και να τις πεις σου γεια σας είπε κατά κουζίνα.
Θέλω να τα φτιάξω. Κολώνεις να πας το λόγο τιμής εδώ και να τους πεις ψέματα. Κολώνεις! Να πας στο βούτυρο τύπου Κερκύρας. Ήσασταν ένα ψέμα. Είναι τύπου Κερκύρας, δεν είναι το αυθεντικό. Ναι, αλλά αυτό δεν έχει... Δεν παίζεται έτσι, ρε φίλε. Ως γάμος το παιχνίδι τώρα. Είναι σπασμένο, ρε μαλάκα. Πάρ' το! Πάρ' το! Πάρ' το! Πόσα θέλεις? 4. Πάρω στην ώρα. Έχω χάσει το μέτρημα. Θα βράσουν ποτέ. Γιατί πέτας τσόφια μέσα, μια φορά γύρισα το κεφάλι μου και κοίτα τι έγινε. Κοίτα, φάγεις όλα στη μούρη. Γιατί ξηγέσαι έτσι. Κυρία, πού είναι η διαρροή? Άλλο ένα τέτοιο λάθος και τσόφλησες. Πάμε! Βάλε ζάχαρη. Πού? Μέσα. Εδώ. Εδώ στα αυγά. Κάτω και ζάχαρη. Θέλω περίπου γύρω στα 200 γραμμάρια. Να λέγεις εμένα. Βάλε 300. Εντάξει, φτάνει. Χτύπατα χωρίς αύριο με το Super Mixer Turbo Nitro δικαιώτικο. Τα δικά σου λες. Α, περίπου. Σωστό κι αυτό. Έλα, να σκαρικλεί αυτό. Έρχομαι, ρε. Πω. Τρελαίνομαι για brownies. Oh no, ρε μαλάκα. Πού είναι? Τι μας καμαζώσαν το Mixer? Έπεσε θερμά. 1, 2, 3, 6 εκατομμύρια, γεια σου και τούλα, 8 εκατομμύρια, 9 εκατομμύρια, 10 εκατομμύρια. Στα 10 εκατομμύρια σταματάτε γιατί γίνει το μύρι. Πώς τη έλα. Άκου το πώς παίρνει βαθιά ανάσα, κοίτα, κοίτα. Λοιπόν, πάρε, βάλε. Πάρε, βάλε, μου λέει το βράδυ. Και χτύπα τα... Τι είναι αυτό εδώ το σκατουλάκι? Μου πεις λίγη σοκολατήσα. Από πού σου πέσα? Έλα, το κόλλο σου. Έλα. Άρα δεν είναι. Πού είναι μαλακά, ρε μαλακά. Τώρα γιατί με βάλεις γάμι σου την ίδια με την κουζίνα, ρε μαλακά. Εμείς έχουμε βάλει πάρα πολύ ζάχαρη. Εγώ πιστεύω ότι βάλεις ακριβώς 300 γραμμάρια όσα έπρεπε. Μόλις διαλυθούν τα πρώτα, ανεβάζεις ταχύτητα και πας στο τουρμπονίτρο. Πέντε συν ένα τρόπι για να το παίξετε. Τουρμπονίτρο χιλιάλογα, ρε! Έσβησε και αυτό! Όντως! Ναι, τέλος. Ξέρετε κάτι, εγώ δεν ασχολούμαι άλλο με αυτήν την παραγωγή. Κακό. Ναι, να σου πω κάτι, αυτά όπως είναι όλα, πάμε να φύγουμε. Έχουν τελειώσει. Γεια σας, παιδιά, να προσέχατε. Γεια σας, ρε παιδιά, τα πούμε. Σε ποιο από τα δύο θες να βάλουμε, ρε? Σε αυτό. Σε ένα, δεν με νοιάζει. Σε ποιο? Βάλε, σε ένα, όποιον άλλο. Εγώ δεν έχω κόψει. Μήπως να κόψουμε? Όχι, γιατί. Μέχρι να το αλλάξουμε. Έλα, εκεί, ρε. Να κόψει δεν ασχολήθηκε. Δηλαδή το άτομο πάντα πήρε κάτω την κάμερα. Πάει να βγάλει φιάλ. Αχ, τι μαλακή σου βγάλει. Φέρε την φιάλ από εκεί. Τι να αφήσω εγώ, λέει τη μαλακή. Φέρε την φιάλ. Εγώ εδώ είμαι αρχισυντάκτρια. Ο μαλλιά τη είναι παρουσιαστή. Μάγεται. Αχ, πιάστηκε ο σβέρκο μου. Βάλει καλά από τον σβέρκο μου. Και κάνει ότι αλλάζει. Δεν είναι το. Χωρί να υπάρχει κανένα λόγο. Με κάποιο τρόπο πρέπει να το. Σπρώχτο. Έλα, μαλακά. Δεν μπορεί να ανοίξει. Και μετά λέει το ανάποδο που είναι, δεν θα έχει πλάκα. Δεν θα έχει φοβερή πλάκα όταν θα προσπαθούμε να ανοίξουμε συσκευασίες. Go, go, go! Προβά. Ο Ηλίας μαθαίνει τι είναι η κάμερα. Τα άλλα πιθηκάκια χειροκροτούν. Τι κάνεις μας χαμένε. Κώστα! Έλα! Έλα, νόη κουράσα! Δεν το πάρω. Έλα, ρε μάνα! Σεισμός! Σεισμός! Αν δεν κοιμόσουν, αυτό θα ήταν 12 Ρίχτερ.
Γιατί μέρα είναι. Είναι 20 λεπτά μετά, έλα πάμε. Πώς πήγατε στο σπίτι μου, ρε, πώς τη δες. Για να δω. Δεν θυμάσαι που καμιόμασταν χθες το βράδυ. Ο Ηλίας. Ηλία. Γεια σου, ρε Κώστα, πού ήσουν, μας έψαχνα. Ένα υπνάκο, έλα. Πρωινή. Λοιπόν, άμεσα το περιμένες. Λέγε. Πάρε βούτυρο. Κερκυράς. Πόσο είναι αυτό. 250 γραμμάρια. Ρίξε περίπου λίγο παραπάνω από το μισό εδώ πέρα μέσα. Να λιώσει από το σοκολάτα. Λέω ότι θα το πάρεις αυτό στη Λάρισα. Από την εταιρεία Savoy. Να πας σε μια εταιρεία σου και να τη πεις καλά Savoy έχεις γίνει. Oh no! Καλά Savoy έχεις γίνει, ε. Πού στρώσεις. Όλο βούτυρα βάζεις τα φαγητά σου και έχεις γίνει Savoy. Τι ωραίο χρώμα, λες και βάψαμε αυγά είναι, μάλλον. Λες και βάψαμε σκάσε ένα... Γαντιά έχουμε μια σκρίσεως. Ε, βέβαια, αλλά και τη μάρκα. Μην να ρωτάς, ρε. Εσύ να ρωτάω. Για δες εκεί μέσα. Πόσο θες, πόσο θες! Θέλω λίγο παραπάνω τα δύο τρίτα. Σε γραμμάρια. Στο μύρισες τι ωραία που μυρίζει το συγκεκριμένο βούτυρο. Όντως, γιατί έτσι. Είναι γελαδινό αυθεντικό, ναι. Και τώρα. Αυτό ήταν λίγο παραπάνω από το μισό. Ναι, θέλω να βάλεις άλλη μια μεγάλη κουταλιά. Έλα ρε Σιλιάκο τώρα, αφού σου έχω πει ότι είμαι σε... Είσαι σε διατροφή. Σε διατροφή. Σε διαστροφή. Και τρώω μόνο πίτουρα. Και κουκουνάρια. Ωραία, ανακάτεψε το λίγο να αρχίσει να μαλάκω. Πώς θα το ανακατέψω ρε Ηλία που είναι σαν ντούβλο αυτό. Ναι, γι' αυτό σου πάνω να το βάλεις σε μικρότερα κομματάκια. Δεν μ' άκουσες όμως. Δεν σ' άκουσα Ηλία. Δεν σ' άκουσα. Ω, ναι. Γεια σου βουτυρό, ξανασυναντιόμαστε. Λοιπόν, σε περίπτωση που δεν έχει βουλώσει τελείως η αρτηρία σας και περνάει λίγο το αίμα, ορίστε, αυτό εδώ, μια κουταλιά από αυτό εδώ και έχετε φύγει όλοι Σάντα Πέτρος. Και αν το θα ρωτήσει ο Σάντα Πέτρος πώς φεύγεις εσύ, θα πεις λίγο κουτυράκι κερκίδας και έγινε Savoy. Κερκίδας. Είναι το λογοπαίγνιο του Ηλία που δούλευε στην παράσταση και μου έχει μείνει. Ηλία δεν σπάει αυτή η μαλακιά, ρε μαλακά. Λοιπόν, άκου, θα βάλεις και μια ωραία κουταλιά φουντουκοβούτυρο. Και γενικότερα, ό,τι φράζε αρτηρία το έχουμε, ρε. Και θα πάρετε και λίγο λίπος να το φάτε. Για να δώσουμε μια πιο πραλινάτη γεύση. Χώστο μέσα και θα ανακατέψω εγώ. Καβιλιά, έτσι, ρε, πούστη. Χρησιμοποιήστε και αυτό που είναι μεταλλικό για να το σπάσει το βούτυρο. Και άμα χρειαστεί, θα το βάλουμε στα μικροκυμάτα. Παναγίτσα και Χριστούλη μου. Εδώ και 15 χρόνια το φάει αυτό, θα πεθάνει από καρδιακό. Πώς πήγε ο μικρός, γάμι σέτα, έφαγε μια μπουκιά από αυτή τη σοκολάτα και άρχισε να βγάζει αίμα από τη μύτη. Επίσης θα βάλουμε ένα τσικαλάκι. Όχι! Γιατί, αλλά λίγο, λίγο. Το αλάτι είναι ενισχυτικό γεύσης. Κοίτα πόσο λίγο, τόσο. Το αλάτι, λέει κάθε φορά για καμιά μαλακιά που κάνει, μπορείς μια δικαιολογία μπροστά. Σε όλα τα γλυκά βάζουν λίγο αλάτι. Σε όλα τα γλυκά βάζουν λίγο αλάτι γιατί λειτουργεί ως ενισχυτικό γεύσης. Δηλαδή, σοκολάτα έχει γεύση. Σεισμός, σοσιαλισμός. Η κόρη μου σοσιαλίστρια. Ναι. Ότι και καλό το ανακάτεψε. Απλά το παράτησε εκεί πέρα, έτσι βαρέθηκε. Βάλτε λίγο μικροκύματα, νομίζω ότι είναι κρύο. Ξέρεις τι είναι κρύο, σχέση μας. Λοιπόν. Πάρε λαδόκολλα, ένα ωραίο κομμάτι λαδόκολλα, στρώσε το εδώ στην ταψάρα που θα φτιάξουμε. Ό,τι πει, το γιαβρί μου. Ανάβω το φούρνο στους 170, το προθεσμένο. Ωραία. Μπραμπής. Έλα, Ηλία. Τι κάνουνε ψέματα τότε. Για να μην εξέχινε γίνει τέτοιο. Α, την κάνεις πατσαβουρόπιτα. Για να στρώσει λίγο καλύτερα, ρε παιδάκι. Θα μεγαλώσει και θα στρώσει, λεγανόλη. Μα εγώ δεν άκουσα τα λόγια κανενός, δεν ξέρω τι λέει καν. Ωραία, λοιπόν, χτύπα τα αυγά και θα αρχίσω να ρίχνω τα υπόλοιπα υλικά. Πάλι να τα χτυπήσω. Χτύπα τα γιατί πέσανε τόση ώρα που τα έχεις εκεί πέρα. Λίγα, δεν έχει χτυπήσει το βούτυρο, ρε. Θα το χτυπήσω μέχρι αλλιώς. Α. Δεν είναι σαν κεφάλι σε άλλη καρδιού. Ωραία, βάλε ένα φακελάκι καφέ. Ρίχτε το εσύ την άλλη που χτυπάει. Θα το ρίξω εγώ. Άρα θα βάλω και καφέ. Έλα. Τα είδατε τα μαυράκια που σοκλωθήκανε. Έτσι τα πλωθήκε η κουράδα σας. Γιατί βάλαμε καφέ. Για να σπάσει τη γεύση του αυγού. Για να χεστείτε πάνω σας. Μαμά, δεν μπορώ να χέσω. Μισό ήταν μια συνταγή στο μαλλιά της κούπινα, κόρη μου. Θα σε πάει σε πατίνα. Ωραία, λοιπόν, και τώρα βάζουμε.
Σε πάει για να μην τα λεμόνι, παιδί μου. Μείνε στο ρωτήρι. Κράτα. Κρατά, όπου εδώ είναι τίγκα στα ζουζουνάκια, ξέρεις. Ναι, γι' αυτό θα βάλουμε στο ρωτήρι, για να τα κρατήσει. Βάλε, βάλε με το μάτι 50 γραμμάρια. Βάλε, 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 βάλε. Έχεις γίνει πολύ γιόλο, ρε μαλάκα. Με το μάτι 50 γραμμάρια. Φτάνει, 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 φτάνει. Γαμήθηκε. Παιδιά, δύσκολες μέρες, έρχομαι. Περίμενε, κράτα το σουρωτήρι, συνέχισε, βάλε κακάο. Κακάο σε σκόνη. Ωραία, τι μου θύμισε τα νιάτα μου. Ξέρεις τώρα, για τη σκόνη μιλάω. Δύσκολο, αλλά γιατί καίει. Αυτό τρώγεται. Κακάο. Περιμένε, λίγο ακόμα, για έξτρα τέτοια. Εντάξει. Ωραία, φέρε το μιξεράκι. Πω πω, πίκρα. Το σκέτο κακάο είναι πίκρα. Πω πω, μου χάλασε τη μέρα, Πάρε, χτύπα. Σιγά σιγά γιατί θα πεταχτούν οι σκόνες. Τότε πώς βουτάνε, έτσι. Κάτω πρώτα λίγο με το χέρι. Μπράβο, και μετά μίξε το. Α, πουστιά. Και τι είναι αυτό, Λία? Είναι το βασικό μείγμα, αλλά του λείπει το πιο ωραίο συστατικό, δηλαδή το παραστό παντζάρι. Δεν έχει τέτοιο. Φυσικοτικά δεν έχει μπέκι πάντερ για την ημέρα. Φυσικοτικά, ρε. Αν το ρίξει μέσα. Ρίξει τελειακό! Ναι, εγώ θέλω, εγώ θέλω. Ωρε, τι γίνεται εδώ. Μανά, πάρε το 166. Είναι δαγκωνιά και μνημόσυνο. Ε, μου κι ας ήξερα ποια μέρα θα πεθάνω και του θανάτου μου γενιέθλια να κάνω. Πιστεύω. Όχι ρε μαλάκα, το παπούτσι μου πέσε. Θέλω να το κλείψω. Όχι πάλι. Όχι πάλι στο παπούτσι, όχι πάλι να το κλείψω. Μαλάκα, κοίτα πως έκανε το τέτοιο εδώ από κόρν. Κοίτα τον τοίχο, τον τοίχο. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Μου θύμισε μια φορά, θυμάσαι Κώστα. Όχι ρε μαλάκα, και απλώθηκε παντού. Ηλία, τι είναι. Είναι σαν να χέστηκε το παπούτσι μου. Εσύ που θα είσαι όταν θα χτυπήσει η Μάση Ντάιαρή. Όχι, πήγε και σαν κορδόνια. Εξπλώσε. Ρε μαλάκα, τι έγινε εδώ, Ηλία. Εξπλώσε. Γιατί ξηγηθήκαμε τόσο μαλακισμένα εδώ. Όχι ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, τώρα γαμήθηκες. Μην το γλύφεις, μην το γλύφεις, έχει αυγό ομό. Ξέρεις πως έχω πάει από αυτό τώρα. Έλα ρε μαλάκα. Πότε έγινε αυτό, πόση ώρα ήμουν εδώ πέρα δεν γινόταν αυτό το πράγμα. Και σου πω δεν γινότανε. Γιατί δεν μιλάτε. Συνήθεια πεταγότανε. Αφού... Έλα τσίμπα. Αφού είστε δύο άτομα μπροστά ρε μαλάκα, νόμιζα ότι το βλέπατε. Τσίμπα τσίμπα. Κάτσε τώρα πάρω εγώ το ένα μισό. Για να μαζέψουμε. Ωχ Θεούλη. Μας είναι τα ιαρία, παιδιά. Ας δούμε εδώ τα πατζάρια, πολύ ωραία. Μπουρδελέχτηκε όλο ρε. Σαν πιο μπουρδελάκατος. Γιατί ξηγηθήκα έτσι ρε μάγκες. Εσύ το έκανες ρε μαλάκα. Και εγώ δεν είδα τι γινότανε. Γιατί είστε έτσι ρε μια. Πού θα είσαι εδώ να χτυπήσει διάρκεια. Εσύ που ήσουν εκείνο το βράδυ. Έχουν πάει και στην πρίζα ρε μαλάκα, δηλαδή έλεος. Πρίζα ρε μαλάκα, το χέστη και το κοτόπουλο. Το κοτόπουλο το καινούριο. Ναι, ρε μαλάκα. Σκάσε! Χωρίζουμε πολύ φωνά στο κρεβάτι, υποκρίνεσαι. Σκάσε! Ρε μαλάκα, σε ένα αργελικό είπαμε να φτιάξουμε τώρα, γιατί το κάνατε αυτό το πράγμα. Εμείς ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, Ηλία, πώς το είδες εσύ αυτό. Κοίτα εδώ, ρε μαλάκα, μέσα στο κουτί έχουν λερωθεί όλα το καθένα χωριστά. Αυτό που δεν ξέρω τι είναι, λερώθηκε. Μαλάκα, ξέρεις τι είναι αυτό, το bad plug του Κώστα. Άρα ήταν από πριν, για αυτό το πράγμα. Ήταν, ναι, ναι. Το εγχειρίδιο, λερώθηκε. Όχι τίποτα άλλο, με αυτά τα χαρτιά θα σκούπισε τον κόλλο μου ούτως ή άλλως και το γαμήθηκε. Αυτό, γαμήθηκε. Αναπτήρασε, γαμήθηκε. Ηλία, εντάξει, άστα. Το ψεκαστήρι, γαμήθηκε. Άστα, θα πετάξω όλα, ρε, γάμισε το. Θα μάζεψα με το πιτέξι όσο γινότανε. Λοιπόν. Και τα άλλα θα τα γλύψει ο ίδιος. Ωραία. Θα σβήσε το... Τι είπες τα πατζαρία.
Και τώρα. Τώρα θέλει προσοχή πάρα πολύ. Το αγαπημένο μου. Πρέπει να βγάλει το πατζάρι. Το είδος της ιδιότητάς μου. Και να. Τέτοιο. Και να το ξεφλουδίσουμε. Μήπως πρέπει να του ρίξει λίγο κρύο νερό πρώτα, κάτι. Θα το κάνουμε για αυτό τώρα. Ξενέρωσα τώρα. Μην ξενέρωσε, λέει, να σου πω ένα ανέκδοτο. Ναι. Του το έκοψε το αυτάκι. Ήταν έτσι και ακινητοποιήθηκε ο Ηλίας. Σου έχω πει να μην μου τα κόψει τα αυτιά, τελειώνω. Γεια σου, Ηλιακό, τι είναι αυτό. Αυτό είναι το bath. Το cold bath για να βάλουμε το πατζάρι. Με κουτάλι όχι. Βγαίνει μαλακία. Όχι, τι έγινε με κουτάλι, το βγάλε μαλάκα. Δεν προσπάθησε να το πυρουνίσει με κουτάλι. Βλάκα. Ναι, αλλά πήγε να το πυρουνίσει. Τρούφα, τρούφα, δεν. Σ' αρέσουν τα πατζάρια. Πάρα πολύ. Έχει αυτιά. Μαλάκα. Ποιος τρώει πατζάρι. Ποιος και ποιος το βάζει στο γλυκό του. Μαλάκα, αυτή είναι η καλύτερη λάμπα που έχω αγοράσει. Παρ' μόνο μπουκέτα δεν έχει φάει, μαλάκα δεν έχει πέσει. Μόνο ρόκι δεν έχει, έχει κάνει προπόνηση. Λοιπόν, έλα ρε Ηλία, αργείς πάρα πολύ. Ωραία, ξεκίνα να το ξυπνουδίζεις. Με τι να το ξυπνουδίζεις με την κοινωνία. Να σου πω, ρίξε μια ματιά αν έχει γάντια. Γι' αυτό σου λέω. Δεν έχει γάντια. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Ναι, αλλά μπορούμε να κάνουμε το εξής. Πάρα πολύ έξυπνο. Το σκέφτηκα μόλις τώρα με τη φαϊνή μου νοημοσύνη. Εντάξει, Ηλία, βρήκε ρε. Αυτό το φοράω τα βράδια στον Ηλία όταν πρέπει να ψάξω κάτω από εκεί. Μερικέ φορέ. Πάει να χάσει τηλεκοντρόλ. Μπορεί να έχουμε χάσει τίποτα εκεί πέρα και πάντα είναι στον κόλπο του Ηλία. Πώ είναι εκεί στου καναπέδε που έρχεται τα ψηλά ανάμεσα. Μάλλον μην του πιστεύει. Πώ το ξεφλουδίζω. Με μαχαίρι. Τι μαχαίρι, τι είμαι ο Ποτρίνη, δε μαλάκα. Πού έχει ένα μαχαίρι τώρα μικρό που να κόβει. Φέρε, πού είναι ένα μαχαίρι. Κόπιε. Εντάξει, όλα καλά. Κόπιε. Α, ναι, με το ξεφλουδιστήρι. Πράσινο. Είσαι γκαβλά. Σου ξεφλουδίζω τη μούτσικο. Να σου πω, άμα έχει μέσα λίγο νάιλον, δεν σε πειράζει. Όχι. Δεν ξεφλουδίζω και λίγο. Χέρι την έχει. Μόνο λέω να τελειώσει σπασμά και τελείωσε μαλάκα. Και κατευθείαν εδώ μέσα. Ο μούθο. Κάθε το αλύσουμε. Ναι. Καίγαμε! Γαμώ την πουτάνα, πιέστηκα μαλάκα. Ότι το ξεφλούδισε έτσι. Είναι ακόμα φούλη φλούδα, έτσι. Ναι, μαλακά, μα δεν ξέρει, βούλωνε, ρε μαλακά. Ναι, μπορεί να σκάσει. Καλά σου λέει. Στο διάλε, μαλακά. Προσπαθεί εδώ τουλάχιστον το παιδί. Τι προσπαθεί, ρε μαλακά. Το ακριβώ αντίθετο κάνει. Ηλία, σε παρακαλώ, υπεράσπισουμε. Πού ήταν ο τόνο, υπεράσπισουμε. Τώρα σου στον κόλλο σου. Για αυτό, αυτό ήταν η πρώτη νυχτά με τον Ηλία. Αλλά μετά του άρεσε. Αλλά μετά έφτιαξε. Βγήκαμε μετά έξω και το δείξαμε στο χωριό. Ήμουν έτσι, ρε. Και το παιδί από κάτω. Μετά είχα 500 ευρώ και εγώ ήμουν. Και βγήκε και λες έτσι. Δεν έχει γίνει. Και του λέω σαν το χέρι, σαν αληθινά τσαμπιόνι. Και στο άλλο το αίμα. Μόλις σου είπα την ιστορία που σε ξεπαθαίνιασα μπροστά στο χωριό. Και όλοι ξέρω πως ακούστηκε. Δεν είσαι. Πως γίνεται να ουρλιάζει ρε μαλακά. Ό,τι καλύτερο μου έχετε πάρει. Βάλε το καπάκι. Χτύπα το χωρίς αύριο, ναι. Να γίνει ένας ωραίος πολιτός. Ρίξω μέσα να κάτρεψε το με τα υπόλοιπα. Και θα πάμε στη θα είναι βάση. Okay. Τι να είναι βάση. Νόμιζα θα είναι βάση του γλυκού το πατζάρι. Δηλαδή, τι εννοείς βάση του γλυκού, μέσα στο γλυκό. Σαν να είναι καταλόγως, κάτω, μια στρώση. Όχι. Αυτό βγήκα μετά την επόμενη μέρα πάνω στο χωριό. Σου είπα όπως και τότε. Κάβλα. Ό,τι πιο ωραίο έχεις δει. Συνέχισε. Oh no. Πώς το έχει κάνει αυτό εσύ.
πάμε να τελειώνουμε αυτή τη συνταγή. Γιατί το ξύπνησα αναμνήσεις. Αναμνήσεις. Ρίξ' το μέσα. Πού? Στο μείγμα. Και εδώ, παιδιά, μπορεί να σβήσετε το βίντεο. Και εδώ είναι που καταστράφηκε η συνταγή. Μαλάκα, πρόσεχε, βάφει πάρα πολύ αυτό. Αλήθεια λες. Κράτα το δω. Σου πέπεσε κάτω. Μαλάκες, πήγα να ρίξω. Ενδιαφέρον εδώ, ρε, τουλάχιστον να το κάνεις, εγώ δεν χρειάζεται το μίξερ πια. Πλάκα, πλάκα, μαλάκες, βάφει τύπου τέρμα, ε. Και δεν φεύγει ποτέ, το ξέρεις. Όχι, ξέρει. Μαλάκα, μην πετάξεις να λες μαλάκα. Ας τον τρομάξω, ρε, μαλάκα, λίγο. Δεν να τον τρομάξω, εννοείται το εννοούσες, μαλάκα, γιατί τέρμα πλάκας και τα πιστεύεις. Αυτό που θέλω να σε κάνω να σε βοηθήσω από τον Παστουνόπλακη. Λοιπόν, ανακάτεψε ομοιόμορφα, άδειασε μέσα και βάλτε στο φούρνο. Καύλα. Λοιπόν, παιδιά, έτσι καταστρέφεται το γλυκάκι. Αλλά αν δεν έχετε πιστεί αρκετά, μπορείτε να ρίξετε και κλέπες και μίξες. Πάντα πιάνει μια καλή μιξούλα. Αλλά ποδοσφαιρικά έτσι. Που φεύγουν τα ρουκέτα. Από το Fortnite. Ωραίος, ρίχτω μέσα. Πού μέσα? Στη λαδόκολλα. Αμάν. Αμάν, Παναγίτσα μου. Όλο προσεκτικά. Όλο προσεκτικά. Τη λευκή σοκολάτα θέλεις να τη βάλουμε μέσα σε κομματάκια ή θέλεις να τη λιώσουμε και να τη ρίξουμε από πάνω? Θέλω να τη λιώσουμε και να τη ρίξουμε από πάνω. Καύλα. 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 Και αυτό βγήκα στο χωριό και του είπα: είχαμε ένα πρόβλημα χθες. Οπότε δεν πήγα. Πού θα είσαι όταν χτυπήσει η Μάθη Νταϊράια? Καλά έχει πάει ως τώρα, δεν μπορώ να πω. Έφυγε όμως, πριν το βάλει στο φούρνο. Απλά πήγα πριν τα χέρια του. Δεν μ' άρεξε από μόνο κόκκινο. Θα το βάλει και θα κάνουμε τη διάλειμμα. Δεν είναι κόκκινο. Είχε το χρώμα του ουρανού και την αγάπη ενό τρελού. Και μου κάνει τα φρύδια. Έχω φρύδια. Έχεις. Εντάξει. Κυρίες και κύριοι, μετά από 6 χρόνια θα έρθουμε πάλι εδώ. Πόση ώρα θέλει? 175.000 βαθμούς Κελσίου στους 8 μέρες. Λέγε, ρε αρχιδί. Στους 175 για 30, 25 με 32 λεπτά εκεί πέρα ανάμεσα θα παίξουμε. 2000 years later. Κωστάρα! Έκλεισε η φωνή μου! Μάνα, από εδώ και πέρα μιλάω έτσι. Ήρθαμε 3 μέρες μετά να βγάλουμε τον γλυκό από το φούρνο και απλά χειροτέρεψα. Μην νομίζετε ότι έγινε κάτι. Μα και εσύ πλακώθηκες πίπες στο διάλειμμα, πες στον κόσμο. Πολύ πρωτότυπο, μαλάκα το περιμέναμε, ρε. Ναι, μαλάκα, καλά διαφορά είπες και εσύ. Ρε, παιδιά, το σκέφτηκα πολύ. Πάει το φως. Τόσο για κουτουλούδι. Ω, ναι. Καταρχήν να πούμε ότι... Καϊκέ. Όχι. Είναι το Σαν Ανδρέας, το ρήγμα. Ούτως. Έλα, πιάσε από εδώ να το σηκώσουμε, να το προβαθήσουμε και να κρυώσει. Βοήθα τον λίγο, ρε μαλάκα. Να κούβα κάτι. Πρώτα το κουτουλούδι. Κάτω, ρε, αυγά. Να κρυώσει, να μην είναι μέσα στο ταψί. Καλά, δεν έχω ξαναδεί κάτι καλύτερο. Φτιάχτε την τέτοια. Εσύ. Λοιπόν, βάλε σοκολάτα μέσα. Εντάξει, ναι. Σοκολάτα. Σοκολάτα, εγώ δε. Σοκολάτα! Όλε. Έχει συνηθίσει τις μαύρες. Σοκολάτα, ρε μαλάκα, ηλίθεια. Και περίμενε. Πάρε και λίγο τέτοιο, ρε, από την πραλίνα. Βάλε και την πραλίνα, λίγο. Όχι, δεν θέλω να βάλω την πράγμα. Μαλάκα! Στην κατάψυξη. Κάθε φορά που βλέπω το βίντεο του Ηλία στο ίντερνετ. Τι έλεγες? Γι' αυτό βγάζω μια φορά το χρόνο. Στην κατάψυξη έχω ένα ρώσικο παγωτό που έκλεψα. Τα σφιντάνια! Μαροζνή. Ναι, 100% σίγουρος ότι δεν είναι μοροζνή, είναι μοροζνή. Αλλά θα το ψάξω πριν πάω πουτσά. Στην Αρμενία το λένε έτσι, τώρα στη Ρωσία μπορεί να βγάλει. Είδες την κολοτούμπα με τη μία. Περίμενε. Ω, είναι έτοιμο μαζί με το κουκυπελάκι. Γιατί. Γιατί πόσο βρωμιάρισε, μαλάκα. Είναι πολύ σκουλικιάρικο αυτό που έκανες. Λοιπόν, περίμενε, βγάλε το φωνάκι. Κούπα το παγωτό εδώ πέρα. Ήταν το πιο μίζερο παγωτό που βρήκα, εντάξει, δεν πειράζει. Έχει πολύ ωραία γεύση. Ωου! Δεν είναι περίμενα να το κάνει. Και τώρα έτσι κάθε δουλειά μου. Έχεις μέσα στην αφρική. Αμα... Μαγεία. Δεν είχα φυσικά η μαλακιά το σπασέ. Για κορέ, μαλλιά κορέ. Μαλακιά δεν είναι. Ναι. Ναι, κόκκινο ρε. Καϊκά, σε βαθμό, τρίτο βαθμό. Και έκανα. Φέρε τη σοκολάτα, φέρε τη σοκολάτα. Όχι, θα κάνει μαλακιά. Αυτή. Δεν έχει γίνει τίποτα απολύτως. Ανακάτεψε το με το κουτάλι. Φυσικά και έχει γίνει βλάκα.
Μην το ξαναβρίσεις. Εντάξει, δεν το ξαναβρίζω. Πάστα εδώ. Το μπορώ να το βρίζω. Όχι, κανείς δεν μπορεί. Μουνάκια. Ηλιά, έλα, θέλω να προσωπώ στο λυκό φως. Φύγε, Λιακό! Παπακό σου. Φωτό, φωτό. Όχι, τεχτό. Φωτό πριν τελειώσει το παγωτό. Ναι, μαλάκες. Μ' αρέσει που νόμιζα τη σοκολάτα να τη βάλουμε πάνω από όλο και τελικά κατέληξε σε ένα κομμάτι. Κουτάλι, κουτάλι, πάρε αυτό γρήγορα. Γρήγορα, κάτω. Τι γρήγορα, ρε μαλάκες, μη βιάζεστε. Μα το γρήγορα, αλλά λιώνει, λιώνει, καταστρέφεται. Μα δεν τρώει καθόλου μπράουνι, παγωτό πήρε. Φωτό, φωτό. Βγάλω το γρήγορα γιατί είναι παφωτό. Μαλακά! Μα δεν κοιμάσαι μπράουνι, αγαπημένη αυσενίδα. Μαλακέ, η καρδιά μου πονάει. Τι καρδιά είναι, ρε μαλακά. Θα σας βολκυλώτα. Έχεις και το off camera bullying. Τι το φυσάς μωρή κοιλώτα. Μαλακά. Πες ήταν πολύ καλό. Καλό. Καλά θα φασωθούνε. Κάποια κοκοπούτσι, πάρ' το λίγο. Περίμενε, περίμενε, άσε με λίγο. Άσε με. Κάποια ζώα δεν με πίστευαν. Για σένα λέει, μα γιατί. Τι. Ότι σου τα πιάσε κάτι είπε. Για το παντζάρι λέω. Που τον έκρασες, ωραίο το παντζάρι. Παντζάρι, να του λες που κινείς λίγο. Παντζάρι, όντω. Ναι. Παντζάρι έχει μέσα. Όντω έχει παντζάρι, δεν σε κάνω πλάκα. Δεν σε κάνω πλάκα. Δεν σε κάνω πλάκα, μάτι. Δεν με έχει τώρα Θεσσαλονίκη. Δεν έχετε ιδέα γιατί το είπα μιλάμε. Ωραία, να φάμε κι εμείς. Δεν θα μείνει τίποτα. Θα φάτε αλλά χωρίς παγωτό, ρε, δεν πειράζει, εντάξει. Παιδιά. Πήγαινε πάνω και φέρε το άλλο. Απλά κάνετε. Να χάρη στον εαυτό σας. Έχει τρία παγωτά. Φτιάχτε το. Όπως είδατε, ούτε δοσολογίες δεν είχε μαλάκα. Απλά τα ρίχναμε μέσα. Το γεγονός ότι ο Λεφόν, ο μικρός εδώ πέρα έχει πάθει παροξυσμό που σας βλέπει. Έχω ξεφύγει. Και αυτό είναι μαλάκα. Αφήστε το παντζάρι να βράσει λίγο παραπάνω για να λιώσει τελείως. Α, είναι τρετσαλιστό. Όχι, δεν είναι καθόλου. Γιατί μαγειρεύτηκε και μέσα στο φούρνο, ρε παιδί μου. Αλλά θα το κάνει πιο ομοιόμορφο. Μαλάκα. Εδώ σου βγαίνει το. Τι είναι αυτό, ρε. Πολύ καλό, δε. Κάντε το! Πάμε και γύρω με το επόμενο επεισόδιο. Γεια σας! Jellyfish. Όχι, δεν έχω που να πάω. Μαλιάτσι, σε γαμάνε κι παλιάτσι, μαλιάτσι, σε γαμάνε κι παλιάτσι, yo.